παιδιά, θα μας κάνουμε το 2 εδώ πέρα. Ναι. Εδώ πέρα σας έχω τον αυτόματο sugar cane πράγμα. Ναι, δεν έχω βρει ονομασία, απλώς φτιάχνει αυτόματα τα sugar canes, τα σπάει. Δηλαδή, άμα μεγαλώσουν, μεγάλωσαν όλα, εντάξει, τώρα αυτό δεν μεγαλώσαν τα δύο. Θα πατήσω αυτό εδώ πέρα το κουμπάκι και... Πουπ. Θα κρατήσει και το τελευταίο έτσι ώστε να ξανααναπτυχθεί. Οπότε θα σας δείξω πώς θα το κάνετε αυτό. Οπότε, για να το φτιάξετε θα χρειαστείτε redstone, piston, levers, redstone repeaters, 27 blocks, από ό,τι θέλετε. Εγώ απλώς για λόγους θα μην πήξει, sand, νερό, water bucket, μπορεί και 3, μπορεί και 4, μπορεί και 500, δεν ξέρω πώς θα θέλετε εσείς, και 15 sugar canes. Οπότε, ας αρχίσουμε. Θα πάμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 και μετά εδώ και μετά εδώ πέρα, έτσι. Τώρα απλώς θα αρχίσουμε να βάζουμε blocks εδώ πέρα, έτσι. Ε, 27 για να φτιάξεις τη γραμμή, γι' αυτά εδώ πέρα τα πέσω θέλω τα παραπάνω. Δεν κάθισα να το πίσω. 27 για να φτιάξετε το σχήμα και μετά να βάλετε αυτό από πίσω. Τώρα πρέπει να βάλετε sticky piston, να φαίνεται ένα block, sticky piston, block, piston, block, piston, block, piston. Και πάμε έτσι. Απλά εδώ πέρα στις γωνίες θα φαίνεται 1, 2, 3, εδώ πέρα ας πούμε να βάζετε. Έτσι. Πήγε το σύντομα. Έτσι. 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 Τώρα απλώς θα βάλουμε ένα level εδώ ακριβώς και θα αρχίσουμε να κάνουμε έτσι. Οπότε θα μετρήσετε 1, 2, 3, 1. Να είστε σίγουροι ότι το έχετε ανοιχτό για να δείτε πότε θα τελειώνει το έτσι. Ας πούμε εδώ κοντά τώρα που λέμε αν θα τελειώσει. Να, τελειώσει. Οπότε εδώ πέρα θα βάλουμε ένα repeater για να το ξαναρχίσουμε. Εδώ πέρα repeater. Ωραία. Έτοιμο. Με λίγα λόγια τώρα, αλλά λίγα πραγματάκια είμαστε. Οπότε να το ανοίξω. Τι έγινε με αυτά. Μικρό lag για τον άνοιξαμε. Να το. Και ανοίγουν όλα. Τώρα θέλετε να βάλετε όπου θα βάλετε εδώ πέρα τριγύρω, να το γεμίσετε με sand από εδώ έως εκεί. Να είναι με sand. Και όλο το άλλο μισό εδώ πέρα μέσα να το γεμίσετε με νερό. Τώρα δεν νομίζω αν μπορείτε να το κάνετε αυτό με ένα πάκετ, μπορεί να χρειάζεται 2, 3. Εγώ τώρα απλώς θα βάλω το νερό να στέκεται ωραία, αλλά όπως θέλετε εσείς μπορείτε να το φτιάξετε. Επειδή τα sugar canes πίνουν μόνο στην άμμο και με νερό. Με τον μπέμπετ. Αλλά θα βάλω πως τα pistons μόνο. Βάζετε από ένα και μετά και μετά όσο περιμένετε θα αρχίσουν να αναπτύσσονται και να αναπτύσσονται. Κάτι σαν τα καρότα που βάζετε ένα και μετά αναπτύσσονται γιατί τώρα και περισσότερο. Ας πούμε τώρα που γίνεται έτσι. Έτσι απλώς τώρα θα από κανένα sugar cane πείτε ότι τα χάλεσε όλα εδώ κάτω. Θα πατήσω κλικ. Θα σπάσει όλα. Το μόνο πρόβλημα που δεν έχω βρει ακόμα είναι το πώς θα φτιάξω το πού να παίζουν τα sugar canes. Αυτά είναι τα sticky pistons, λίγο lag έχει έρθει εδώ πέρα σε μας, εδώ πέρα έχει sticky pistons. Και θα πάρω τώρα, ας πούμε, πολύ περισσότερα, 20 sugar canes πάτα, 15 που είχα και έβαλα. Οπότε,
Αυτό ήταν. Ελπίζω να σας άρεσε. Γεια σας. Ο Θάνος Γαμβούλη.